Ξεκάθαρη δήλωση στήριξης της Ελλάδας προσέφερε ο Ζωζέ Μπορέλ στη συνάντησή του με τον Πρωθυπουργό, τονίζοντας ξανά πως τα σύνορα της Ελλάδας είναι και σύνορα της Ευρώπης, τα οποία η Ένωση θα προστατεύσει. We have been also very clear, I hope so, on expressing the European more than solidarity commitment together with Greece in order to protect your sovereignty, your external borders, as you said and I said this morning also. The external borders of a member of the European Union is the external border of the whole Union. We acted supporting, helping Greece on the last events, and we will continue doing so. Greece remains fully committed in terms of protecting and safeguarding our borders. And I would like once more to express my appreciation for the European solidarity we have received in this complicated endeavor. And I'm very, very happy that you had an opportunity to see firsthand what exactly this involves, and to also visit a corner of Greece which is extremely beautiful but not very frequently visited. Πριν τη συνάντηση με τον Πρωθυπουργό, ο επικεφαλής της Ευρωπαϊκής Διπλωματίας ταξίδεψε στον Εύρο και δήλωσε ξεκάθαρα πως τα ελληνικά συμφέροντα ταυτίζονται με τα ευρωπαϊκά. And it's very clear that we are determined to protect the external border of the European Union and to strongly support Greece's sovereignty. Στον Εύρο, Ζωζέ Μπορέλ ενημερώθηκε εκ νέου από τον Νίκο Δένδια για τα χαρακτηριστικά της τουρκικής προκλητικότητας. You have been informing to the Foreign Affairs Council and myself about the drilling activities, the maritime claims and overflights that have led to a significant deterioration of relations between Greece and Turkey, and it means also European Union-Turkey relations. I wanted to come here and see for myself and observe the situation of this EU external border. We are always open to dialogue, but we are not prepared to discuss under duress or help legitimize Turkey's persistent violations of legality. It is violating almost daily Greece's national airspace and territorial waters, including overflights of inhabited areas here in Evros and the Aegean Sea by armed warplanes. Η πρωινή επίσκεψη του Ζωζέ Μπορέλ στον Εύρο ήταν μια καλή ευκαιρία ώστε ο επικεφαλής Ευρωπαϊκής Διπλωματίας να διαπιστώσει τις πιέσεις που δέχεται η Ελλάδα από την τουρκική προκλητικότητα και να ακούσει μαρτυρίες από τα στελέχη της ελληνικής αστυνομίας και συνοριοφυλακής που απέκρουσαν την εισβολή των μεταναστών το Μάρτιο. Here is the place where less than 4 months ago, Greeks, Europeans and the international community witnessed the unthinkable. The exploitation on the part of Turkey of the hopes of tens of thousands of civilians for a better life. The exploitation of people who were actively directed to this very crossing, misled through a disinformation campaign orchestrated by Turkish officials at the highest level, alleging that these borders were open and that more than 100,000 had crossed into Greece and the European Union. Μετά τον Πρωθυπουργό, ο Ζωζέ Μπορέλ συνάντησε στο Πετάγωνο τον Υπουργό Άμυνας Νίκο Παναγιωτόπουλο. Μια συνάντηση που είναι σε εξέλιξη την ώρα που μιλάμε. Πάμε στο Πεντάγωνο και το Σταύρο Ιαννίδη. Σταύρο. Πραγματισία, πριν από λίγη ώρα, ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Νίκος Παναγιωτόπουλος υποδέχθηκε τον επικεφαλής της Ευρωπαϊκής Διπλωματίας. Είναι σε εξέλιξη συνάντηση. Αυτό όμως που τόνισε κατά την εισαγωγική του ομιλία ο Νίκος Παναγιωτόπουλος είναι πως η Ελλάδα έχει καταστήσει σαφές και ξεκάθαρο προς κάθε κατεύθυνση τι συνιστά κόκκινη γραμμή για την χώρα και πως δεν πρόκειται να ανοιχθεί παραβίαση των κυριαρχικών της δικαιωμάτων. Ακόμη ο Νίκος Παναγιωτόπουλος αναφέρθηκε στην παραβατική συμπεριφορά της Τουρκίας που παίζει αποσταθεροποιητικό ρόλο στην περιοχή. Αναφέρθηκε στις παραβιάσεις και τις υπερπτήσεις αλλά και τις παραβιάσεις των χωρικών υδάτων, λέγοντας πως αυτά μπορεί να οδηγήσουν σε ακούσιο ατύχημα, ενώ στάθηκε και στην επιχείρηση ειρήνη, αναφερόμενος στην συνεισφορά της Ελλάδας παρά τις εθνικές προκλήσεις που αντιμετωπίζει. Είπε όμως πως οι τρίτες χώρες που εμπλέκονται
παραβιάζοντας το εμπάρκο όπλων, λειτουργούν αποσταθεροποιητικά στην περιοχή και μάλιστα, όπως είπε, χαρακτηριστικά επιδεινώνουν την κατάσταση στην Ανατολική Μεσόγειο. Πάντως, Σταύρο, περιμένοντας πάντα τις δηλώσεις που θα γίνουν, φαντάζομαι, σε λίγο, ενώ βρισκόταν σε ελληνικό έδαφος ο Ζωζέπ Μπορέλ, οι τουρκικές δυνάμεις πραγματοποιούσαν υπερπτήσεις, μπαράζ υπερπτήσεων μάλιστα, πάνω από το Αιγαίο σήμερα. Μετά από αρκετές ημέρες που είχαν εμφανιστούν παραβιάσεις από τουρκικά αεροσκάφη, είχαμε σήμερα, όπως είπες εσύ, μπαράζ υπερπτήσεων από 6 τουρκικά μαχητικά, τα οποία προχώρησαν από τις 2 και 28 το μεσημέρι μέχρι τις 4 παρά 10 σε παραβιάσεις πάνω και υπερπτήσεις πάνω από τις Ινούσες, την Παναγιά αλλά και την Χίο. Σε κάθε περίπτωση, τα τουρκικά μαχητικά αναχαιτίστηκαν από ελληνικά αεροσκάφη, όμως είναι ενδεικτικό της παραβατικής συμπεριφοράς της Τουρκίας ή πως πλέον οι υπερπτήσεις γίνονται και πάνω από κατοικημένες περιοχές, κάτι το οποίο, όπως λένε και οι επιτελείς εδώ στο Πεντάγωνο, είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Σε ευχαριστούμε πολύ, Σταύρο.